Αγαπημένοι μας φίλοι και φίλες, χαίρετε πάντοτε. Σας καλωσορίζουμε στον Ιερό Ναό Αγίου Νεκταρίου κάτω Κηφισιάς, στον οποίο ανήκει το κανάλι ΕΔΕΜ, όπου προβάλλονται οι εκπομπές μας. Κάθε Ιερός Ναός είναι ένα κομμάτι του ουρανού επάνω στη γη. Και όταν είσαι μέσα στο ναό, ήδη βρίσκεσαι στον ουρανό. Έτσι, όταν η γη σε συνθλίβει με την κόλασή της, τρέξε στο ναό. Μπες μέσα και να, είσαι μέσα στον παράδεισο. Καλωσορίζουμε τον Πατέρα Χαράλαμπο μέσα στον παράδεισο κι εμείς, μέσα στον Ιερό δηλαδή ναό μας. Την ευχή σας, Πάτερ. Του Κυρίου, καλώς βρεθήκαμε. Τι ωραία λόγια. Ο Άγιος Ιωστίνος Πόποβης δεν είπαμε. Είναι... Και πόσο ευτυχισμένος είναι αυτός ο οποίος τα ζει, τα λόγια αυτά. Βέβαια. Ωραία. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση, διότι θα μιλήσουμε περί εκκλησιασμού. Μάλιστα. Λοιπόν, ποιος είναι ο σωστός τρόπος εισόδου μας στον Ιερό Ναό και ποια ώρα κρίνεται ως η καταλληλότερη? Μπαίνει λοιπόν ο πιστός στον Ιερό Ναό με ησυχία, τάξη και σεβασμό. Γιατί ο ναός είναι ο οίκος του Θεού. Για την ώρα. Στο Άγιο Όρος υπάρχει μια τάξη όπου ο ηγούμενος ή ο μοναχός τον οποίο ο ηγούμενος στέλνει γυρίζει στα στασίδια με μια λαμπάδα για να δει ποιοι μοναχοί λείπουν και γιατί. Και σαν τελευταία στιγμή εισόδου ορίζεται το τέλος του εξαψάλμου. Και αν κάποιος δεν έχει έρθει, πηγαίνει άλλος μοναχός να δει γιατί δεν ήρθε. Μήπως είναι άρρωστος, μήπως χρειάζεται κάτι, μήπως τον πήρε ο ύπνος, μήπως. Έχουμε πολύ μεγάλη ευλογία αν είμαστε στο ναό από το πρωί, από την αρχή. Βέβαια, στον κόσμο που ζούμε τα πράγματα είναι διαφορετικά. Δεν είμαστε στο μοναστήρι. Γι' αυτό και κανονίζεται η προσέλευσή μας ανάλογα με τις ανάγκες κάθε οικογενείας, αλλά και με την ευλογία του πνευματικού μας. Ναι, εδώ έχω μια μικρή ένσταση, επιτρέψτε μου. Εάν όμως πρέπει να παρακολουθήσουμε μια θεατρική παράσταση ή κάποια άλλη έτσι, κοσμική εκδήλωση, είμαστε ακριβείς στην ώρα μας και 10 λεπτά πιο νωρίς. Αυτό πώς το κρίνετε? Αυτό είναι έτσι. Αλλά για τη Θεία Λειτουργία ισχύουν αυτά που είπαμε. Καθώς η αμφίεση σε ένα ναό δεν καθορίζεται από τους επισκέπτες, αλλά από τον οικοδεσπότη Χριστό, ποια θα πρέπει να είναι η αμφίεσή μας κατά την είσοδό μας στον Ιερό Ναό? Και ειδικά τώρα που είναι και καλοκαίρι. Δυστυχώς πρέπει να αναφερθούμε και στο θέμα αυτό, ενώ δεν θα έπρεπε, διότι στο ναό εισέρχονται πιστοί. Άρα ο πιστός ξέρει και πώς πρέπει να ντυθεί, μάλλον οφείλει να γνωρίζει και πώς πρέπει να ντυθεί και πώς πρέπει να σταθεί. Υπάρχει μια λέξη που τα λέει όλα. Πρέπει να μπαίνουμε στο ναό σεμνοπρεπώς, δηλαδή σεμνά ενδεδειμένοι. Πριν από 3 περίπου χρόνια είχαμε πάει στους Αγίους Τόπους και εκεί με θλίψη διαπίστωσα ότι οι Ελληνίδες ορθόδοξες βαπτισμένες χριστιανές έμπαιναν στον ναό της Αναστάσεως όπως θα πήγαιναν στην παραλία για μπάνιο. Αυτονόητο είναι ότι αυτά τα οποία ισχύουν για τον όρθρο και τη Θεία Λειτουργία των καθημερινών και της Κυριακής που συγκεντρώνεται περισσότεροι πιστοί ισχύουν και για τα μυστήρια, στα οποία δυστυχώς η κατάσταση έχει λίγο ξεφύγει. Πείτε μας τώρα, εάν προσέλθουμε μετά την έναρξη του όρθρου, ποια θα πρέπει να είναι η στάση μας, δηλαδή ας πούμε, κατά την ώρα του εξαψάλμου? Η ώρα αυτή είναι ιερή και θα πρέπει να παραμείνουμε στη θέση μας, μόλις μπούμε στον ναό δηλαδή, χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο και να περιμένουμε με σιωπή και προσευχή να τελειώσει. Και μετά μπορούμε να περάσουμε, να ανάψουμε το κερί μας, να προσκυνήσουμε τις εικόνες μας και να καθίσουμε στο στασίδι που καθόμαστε. Ωραία. Σε τι συνίσταται η ψυχική και η σωματική προετοιμασία του πιστού προκειμένου να μετάσχει στη Θεία Λειτουργία? Για τη σωματική προετοιμασία να τηρηθούν
οι κανόνες της προσωπικής υγιεινής. Η ψυχική προετοιμασία ξεκινάει από την παραμονή. Το αφεσπέρας εγκρατεύεστε ισχύει βεβαίως για αυτούς οι οποίοι θέλουν να μεταλάβουν την επομένη των αχράντων μυστηρίων. Και οι υπόλοιποι όμως καλό είναι να προετοιμαστούμε, να μαζέψουμε το νου μας, να διαβάσουμε το Ευαγγέλιο της επομένης μέρας, το βίο των Αγίων της Κυριακής που εορτάζουν, ένα πατερικό κείμενο, ούτως ώστε να μαζευτεί το μυαλό μας. Και το πρωί που θα σηκωθούμε μπορούμε να προετοιμαστούμε μέχρι να πάμε στο ναό με την προσευχή του Ιησού. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Αυτή η προετοιμασία μας βοηθάει στο να βιώσουμε τα τεκτενόμενα στη Θεία Λειτουργία. Όπως βεβαίως μεγάλη βοήθεια προσφέρει και η ακολουθία του όρθρου που η Εκκλησία έχει βάλει προ της Θείας Λειτουργίας. Με ποιον τρόπο και με ποια σειρά προσκυνούμε τις ιερές εικόνες μέσα στο ναό? Όπως ξέρουμε, ο ναός χωρίζεται σε 3 μέρη, στον πρόναο, στον Κυρίως Ναό και στο Ιερό ή Άγιο Βήμα. Στον πρόναο λοιπόν, μπαίνοντας στο δεξί μας χέρι, υπάρχει συνήθως η εικόνα του προστάτη Αγίου του Ναού, του Αγίου Νεκταρίου στο ναό μας. Υπάρχει η εικόνα του Αγίου της ημέρας και τις Κυριακές υπάρχει και το Ιερό Ευαγγέλιο, το οποίο μετά την αναγνωσή του προσκυνούν οι πιστοί και ο ιερέας το βάζει στον πρόναο να προσκυνήσουν και αυτοί οι οποίοι θα προσέλθουν καθυστερημένοι. Αφού λοιπόν προσκυνήσουμε στα δεξιά μέρη πως μπαίνουμε αυτές τις εικόνες, μπορούμε να πάμε και στο αριστερό μέρος και να προσκυνήσουμε την εικόνα της Κυρίας Θεοτόκου. Δεν υπάρχει λόγος να ερχόμαστε στο τέμπλο και να προσκυνούμε την εικόνα του Χριστού, της Παναγίας, του Αγίου Νεκταρίου του Προδρόμου ή στο Σολέα, αν υπάρχουν μικρές εικόνες, γιατί έτσι δημιουργείται μια φασαρία και μια καταστασία η οποία δεν έχει λόγο να υπάρχει. Καθώς ο Ιερός Ναός συνεχίζει να είναι οίκος του Θεού και μετά το πέρας των ιερών ακολουθιών, πότε και με ποιον τρόπο οφείλουμε να αποχωρούμε από τον Ιερό Ναό? Καταρχήν θα πρέπει να αποχωρούμε μετά το διευχόν. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει σε ένα λόγο του, πώς φεύγεις χωρίς να τελειώσει η Θεία Λειτουργία, πώς εγκαταλείπεις το βασιλέα των όλων. Έτσι μοιάζεις και εσύ με τον Ιούδα, ο οποίος αφού μετέλαβε μπήκε ο Σατανάς μέσα του και πήγε και πρόδωσε τον Χριστό. Θα πρέπει λοιπόν να ακούμε το διευχόν και με την ίδια τάξη και ησυχία που μπήκαμε στο ναό να αποχωρούμε για το σπίτι μας. Επίσης θα πρέπει να ερχόμαστε να πάρουμε το αντίδωρο από το χέρι του ιερέως. Και μετά, όπως είπαμε, να φεύγουμε. Πείτε μας λίγα λόγια για το αντίδωρο και για το συμβολισμό του. Το αντίδωρο, όπως λέει και η λέξη, είναι αντί του δώρου. Όποιος για κάποιο λόγο δεν μεταλάβει, παίρνει στο τέλος από το χέρι του ιερέως το αντίδωρο. Προέρχεται από πρόσφορα τα οποία υψώνει ο ιερέας στην αρχή της προθέσεως. Βέβαια στους μεγάλους ναούς χρησιμοποιούμε και άλλα πρόσφορα και τα ευλογούμε μετά τον καθαγιασμό των τιμίων δώρων στην Αγία Τράπεζα. Εδώ θα πρέπει να πούμε και για την θαυμαστή ιστορία του Αγίου Αχμέτ του Νεομάρτυρα, ο οποίος καταγόταν από την Κωνσταντινούπολη και ασκούσε το επάγγελμα του αρχιλογιστού. Ήταν μουσουλμάνος στο θρήσκευμα και Τούρκος στην καταγωγή. Είχε στο σπίτι του 2 ορθόδοξες χριστιανές σκλάβες, Ρωσίδες στην καταγωγή. Τη νέα την είχε εντός εισαγωγικών σαν σύζυγο, μια και ήταν άγαμος, και την ηλικιωμένη σαν υπηρέτρια. Στην τελευταία, στην υπηρέτρια δηλαδή, επέτρεπε να πηγαίνει στις γιορτές στην εκκλησία των Ορθοδόξων. Αυτή, όταν επέστρεφε στο σπίτι, έφερνε και στη νέα αντίδωρο και πολλές φορές αγιασμό. Η νέα, χωρίς καμιά προφύλαξη από τον Αχμέτ, έτρωγε το αντίδωρο και έπινε τον αγιασμό. Όταν ο Αχμέτ συζητούσε με την εντός εισαγωγικών σύζυγό του, αισθανόταν να βγαίνει από το στόμα της άρρητη ευωδία. Η ευωδία αυτή τον είχε προβληματίσει. Γι' αυτό και ζητούσε επίμονα να μάθει
από πού προερχόταν. Αυτή, μη γνωρίζοντας τι συμβαίνει, του απαντούσε ότι δεν έτρωγε ποτέ κάτι που να είχε κάποια ιδιαίτερη ευωδία. Ο Αχμέτ όμως με κανένα λόγο δεν μπορούσε να πιστέψει. Γι' αυτό και επέμενε για να μάθει από πού προερχόταν αυτή η παράξενη ευωδία. Η μοσχοβολιά ήταν χαρακτηριστική και η ίδια πάντοτε. Η στενοχώρια του ήταν μεγάλη, γιατί δεν μπορούσε να μάθει τι έτρωγε η σύζυγός του. Μια μέρα που κατάλαβε και αυτή ότι η ευωδία οπωσδήποτε προερχόταν από το αντίδωρο που έτρωγε στην εκκλησία, του εξήγησε καθαρά λέγοντας: αυτό που τρώγω και εσύ αισθάνεσαι ευωδία όταν συζητάμε δεν είναι τίποτε άλλο παρά το αντίδωρο που παίρνω στην εκκλησία των χριστιανών όταν η Θεία Λειτουργία τελειώνει. Το αντίδωρο είναι αγιασμένο ψωμί από το Χριστό που το μοιράζει ο Πατριάρχης ή οι ιερείς στους πιστούς όταν τελειώνει το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Πρέπει ακόμα να σου πω ότι μετά το αντίδωρο πολλές φορές πίνω και αγιασμό. Ο Αχμέτ δεν πίστεψε στα λεγόμενά της και τη ρώτησε πώς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο που είναι θαύμα, και εκείνη το απάντησε: η θρησκεία μας είναι ζωντανή. Για μας τους χριστιανούς Θεός μας είναι ο Χριστός, είναι ο Γιος του Θεού που κατέβηκε από τον ουρανό και έγινε άνθρωπος. Ο Αχμέτ μόλις τα άκουσε αυτά έμεινε κατάπληκτος. Συμβαίνουν λοιπόν τέτοια πράγματα στη θρησκεία σας? Ειλικρινά εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω, είπε και απομακρύνθηκε. Πέρασαν κάποιες μέρες και κάποιες νύχτες χωρίς να σταματήσει να σκέφτεται όσα άκουσα από τη χριστιανή σύζυγό του και τελικά αποφάσισε να ερευνήσει ο ίδιος το παράδοξο για αυτόν γεγονός. Έτσι κάποια μέρα ντύθηκε με ρούχα χριστιανών και πήγε στην εκκλησία του Πατριαρχείου για να παρακολουθήσει πώς γίνονται η λειτουργία των χριστιανών. Καθώς λοιπόν βρισκόταν στο ναό και παρακολουθούσε τη Θεία Λειτουργία, με ξεχωριστό θαυμασμό και αναρρύθμιες απορίες είδε σε μια στιγμή τον ιερέα, καθώς πήγαινε προς την Ωραία Πύλη, να υπεριψώνεται πάνω από το δάποδο της εκκλησίας. Το δε Πατριάρχη να εκπέμπει με τα δάχτυλά του όσες φορές ευλογούσε τους χριστιανούς ακτίνες φωτεινές που έβεφταν επάνω στα κεφάλια τους. Εκείνο όμως που πραγματικά τον συγκλώνησε ήταν το ότι οι ακτίνες φώτιζαν μόνο τα κεφάλια των χριστιανών και δεν φώτιζαν το δικό του κεφάλι. Παρότι αυτό συνέβη 2 ή 3 φορές, το αποτέλεσμα που με αγωνία και δέος διαπίστωσε ήταν ακριβώς το ίδιο. Αμέσως ήλθαν στο μυαλό του όλα όσα είχε ακούσει από τη σύζυγό του περί της πίστεώς της. Αλήθεια, σκεφτόταν, έχει δίκιο. Είναι ζωντανή η πίστη των χριστιανών. Τι χαρά είναι αυτή που κι εγώ τώρα αισθάνομαι, βγαίνοντας από την εκκλησία, τόσο είχε συγκλονιστεί με όλα αυτά που είχε δει, τα θαυμαστά, ώστε νόμιζε ότι δεν ήταν πια ο παλιός Αχμέτ. Μετά τα θαύματα αυτά, ο Αχμέτ συνεπαρμένος, όπως ήταν, δεν ήθελε άλλες αποδείξεις για να πιστέψει στον Χριστό και να απαρνηθεί τη θρησκεία του. Έτσι, χωρίς δισταγμό, γεμάτος χαρά, πήγε κρυφά στον ιερέα της περιοχής του και του ζήτησε να βαπτιστεί. Αργότερα τον βασάνισαν και τον αποκεφάλισαν στις 3 Μαΐου του 1682. Όμως η Εκκλησία τιμά τη μνήμη του στις 24 Δεκεμβρίου, παραμονή των Χριστουγέννων. Πολύ ωραία. Θαυμάσιο το συναξάρι του Αγίου Αχμέτ. Και δυστυχώς δεν έχει διασωθεί το όνομά του το χριστιανικό, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Σωστά. Πείτε μας πώς πρέπει να προσέρχεται ο πιστός ενώπιον του Αγίου Ποτηρίου. Με τη μέγιστη ευλάβεια που διαθέτει και δέος. Τι αλήθεια πηγαίνει να πάρει μπροστά στο Αγίο Ποτήριο? Σώμα και αίμα Χριστού, η άφεση αμαρτιών και η ζωή αιώνιων. Παίρνει το Χριστό, το Θεό. Πώς πρέπει εμείς να προσέλθουμε? Υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος? Όχι. Δεν θα πρέπει να αναφερθούμε
και κυρίως στις μεγάλες γιορτές σε φαινόμενα βιασύνης, σπροξήματος, συνομιλιών και τα υπόλοιπα. Δεν ταιριάζουν αυτά στους χριστιανούς και δεν βοηθιόμαστε έτσι. Πλησιάζουμε λοιπόν με προσοχή και προσευχή για να πάρουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, η άφεση αμαρτιών και η ζωή του είναι αιώνιον, και με την ίδια ευλάβεια που πλησιάζουμε, με την ίδια αποχωρούμε. Πείτε μας τέλος, ποια οφείλει να είναι η στάση του πιστού κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας. Δεν μπορεί να είναι διαφορετική από τη στάση με την οποία πηγαίνει να μεταλάβει. Στο ναό υπάρχουν στασίδια και καρέκλες, στα οποία ο χριστιανός μπορεί να κάθεται, αλλά δεν καθόμαστε σε όλη τη διάρκεια του όρθρου και της Θείας Λειτουργίας. Στο Ευαγγέλιο, στην Τιμιωτέρα, στη Θεία Λειτουργία, στη μεταβολή του σώματος και αίματος του Χριστού, είμαστε όρθιοι. Και να πούμε και αυτό, ότι στασίδια και καρέκλες υπάρχουν μόνο στους Ορθόδοξους ναούς της Ελλάδος και της Γερμανίας, της Αυστρίας, της Αμερικής. Στις χώρες των Βαλκανίων, στη Σερβία, στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, αλλά και στη Ρωσία, οι ναοί είναι πολύ πιο μεγάλοι σε μέγεθος από τους δικούς μας και δεν υπάρχουν στασίδια ούτε καρέκλες. Οι πιστοί στέκονται όρθιοι σε όλη τη διάρκεια της λειτουργίας και τα παιδάκια κάθονται στα σκαλιά που είναι μπροστά από το τέμπλο. Θα πρέπει να πούμε ότι χρειάζεται και λίγο υπομονή. Να μην δυσφορούμε, να μην δυσανασχετούμε. Αν καθυστερεί λίγο για κάποιο λόγο η Θεία Λειτουργία, τώρα που είναι καλοκαίρι και κάνει ζέστη, και μέσα την υπομονή θα μπορέσουμε και εμείς να ζήσουμε το γεγονός της Θείας Λειτουργίας. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Την ώρα της Θείας Λειτουργίας έχουμε το νου μας στα λόγια που απαγγέλει ο ιερέας ή τους ύμνους που ψάλουν οι ψάλτες, ή λέμε την ευχή ή κάποιες προσευχές? Ποιο είναι το πιο σωστό? Το σωστό είναι να παρακολουθούμε τη Θεία Λειτουργία. Αν κάποιος είναι προχωρημένος πνευματικά, σίγουρα η ευχή θα λειτουργεί μέσα του, αλλά και εκείνος θα παρακολουθεί τη λειτουργία. Επίσης, καμιά φορά παρατηρούμε κάποιους πιστούς που την ώρα της λειτουργίας διαβάζουν την ακολουθία πρώτης μεταλήψεως. Δεν προβλέπεται αυτό. Την ακολουθία τη διαβάζουμε είτε όλοι μαζί την παραμονή, είτε αυτό που ορίζει η Εκκλησία το πρωί πριν να έρθουμε στην Εκκλησία. Αγαπημένοι μας φίλοι, σήμερα ολοκληρώνεται ένας κύκλος εκπομπών του καναλιού μας. Η λέξη ευχαριστώ είναι πολύ μικρή για να αποδώσει την ευγνωμοσύνη που νιώθουμε για όλους εσάς. Οι εγγραφές σας στο κανάλι μας, οι προβολές των εκπομπών μας, η αγάπη και η στήριξή σας ήταν πολύ περισσότερα από τις προσδοκίες μας. Θερμές ευχαριστίες οφείλω επίσης και στον ευδεσιμολογιότατο πρωτοπρεσβύτερο Χαράλαμπο Θεοδόση. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα Χαράλαμπε, για τον κόπο που κάνατε, για τον χρόνο που διαθέτατε, για να γυρίσουμε όλες αυτές τις εκπομπές, όλο αυτό το χρόνο. Ευχαριστώ πολύ κι εγώ. Πρώτα, αυτά που είπαμε όλη τη χρονιά αυτή, τα λέμε για τον εαυτό μας. Και ευχόμαστε να πιάσουν τόπο σε εμάς. Και μετά, αν κάποιος βοηθηθεί, ας δώσει δόξα στο Θεό. Αν κάποιος στενοχωρηθεί από αυτά που ακούστηκαν, ας μας συγχωρέσει και ας προσευχηθεί για μας. Εκ βάθους καρδίας θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τη φιλόλογό μας, την κυρία Σπυριδούλα Νομικού, για την αμέριστη βοήθεια και την προσφορά της. Τους τεχνικούς μας, τον σκηνοθέτη μας και όλους τους φίλους εκπομπής μας από την Ελλάδα, την Κύπρο και το εξωτερικό. Σας ευχόμαστε ένα ειρηνικό και όμορφο καλοκαίρι. Χαίρετε πάντοτε.